Σήμερα ήταν μια πολύ ενδιαφέρουσα αστιοπλοϊκά ημέρα για τον τωροναίο κόλπο. Επικρατούσαν συνθήκες οι οποίες δεν είναι συνηθισμένες, ανατολικός άνεμος. Η Επιτροπή διάλεξε μια πολύ όμορφη διαδρομή για αυτές τις περιστάσεις. Ξεκινήσαμε από το Πόρτο Καράς, πήγαμε απέναντι στην άκρη της Κασάνδρας, μετά αλλάξαμε, πήγαμε στην άκρη της Ιθωνίας και επιστρέψαμε στο Πόρτο Καράς. Μια μεγάλη πλαγιδρομία, μια πολύ γρήγορη πλαγιδρομία μέχρι την Κασάνδρα, όρτσα μετά μέχρι την άκρη της Ιθωνίας και με ένα αντίστοιχο αέρα επιστρέψαμε γρήγορα στο Πόρτο Καράς. Η Διεθνής Αστιοπλοϊκή Εβδομάδα Βορείου Αιγαίου διοργανώνεται από τον Ναυτικό Όμιλο Θεσσαλονίκης αδιάλειπτα από το 1978. Έχω συμμετάσχει και εγώ στο παρελθόν αρκετές φορές. Αυτή τη φορά είμαι εδώ ως θεωτής και κάθε φορά που οι αγωνιστικές υποχρεώσεις μου το επιτρέπουν, έρχομαι εδώ πέρα και παρακολουθώ τους αγώνες στο πανέμορφο θέατρο εδώ του Πόρτο Καρά. Ο αέρας ήταν αρκετά ισχυρός, έφτασε και τα 20 μίλια, μερικές φορές τα ξεπέρασε κιόλας. Επομένως είχαμε μια γρήγορη διαδρομή στο σύνολό της, η οποία κρίθηκε κυρίως στο κομμάτι από το Παλιούρι μέχρι το ακροτήριο Άμπελος της Ιθωνίας, όπου τα σκάφη έπρεπε να πάνε όρτσα, κόντρα στον άνεμο. Και εκτός από το γεγονός ότι υπήρχαν μεγάλα κύματα, ότι υπήρχε ισχυρή ένταση του ανέμου, υπήρχαν και ρεύματα. Η οργάνωση είναι πολύ ωραία, οι συνθήκες του καιρού είναι πάρα πολύ καλές. Γενικά βοηθάει για μια καλή αστιοπλοεία, χωρίς ζημιές, χωρίς απρόβλεπτα μεγάλα και ό,τι θέλουμε για να ευχαριστηθούμε ακριβώς στην αστιοπλοεία. Οι καιρικές συνθήκες είναι άψογες, το μέρος είναι πάντοτε όμορφο όπως ήταν, οπότε άλλη μια επιτυχημένη εβδομάδα πλησιάζει στο τέλος της.